Γεια σας και πάλι από το καλλιτεχνικό εργαστήρι Ο Κόσμος της Κρυσταλλίας στην Κατερίνη. Και σήμερα ένα μικρό βιντεάκι. Θα δείτε πώς θα μεταμορφώσουμε μία απλή γυάλινη πιατέλα σε ένα υπέροχο διακοσμητικό για το τραπέζι και το μπουφέ σας με αυτά τα ριζόχαρτα, τα δύο, αναγέννησης και χριστουγεννιάτικο. Λόγω των εορτών θα επιλέξουμε το χριστουγεννιάτικο, το οποίο είναι προσαρμοσμένα και δική μας εκτύπωση, προσαρμοσμένα στην πιατέλα. Θα δουλέψουμε ανάποδα την πιατέλα, το λεγόμενο ντεκουπάζ από πίσω. Έχουμε κόψει το ριζόχαρτό μας και χρησιμοποιήσαμε και κάποια μοτίβο έτσι μικρά από χαρτοπετσέτα και στη συνέχεια θα τα κολλήσουμε με ένα συνθετικό πινέλο. Περνάμε κόλλα ντεκουπάζ. Προς όλες τις κατευθύνσεις. Η χαρτοπετσέτα είναι 3 φύλλα, τα 2 πρέπει να βγαίνουν οπωσδήποτε, να μένει μόνο το ένα. Ντεκουπάζ πίσω από το γυαλί. Κολλάμε και το ριζόχαρτο από πάνω. Λευκό το ριζόχαρτο, ο φόντος, λευκός ο φόντος και της χαρτοπετσέτας, σως. Προσοχή ιδιαίτερη εδώ. Και το κολλάμε και από την πίσω πλευρά με κόλλα ντεκουπάζ. Από το κέντρο προς τα έξω. Αφού τελειώσαμε με την κόλλα ντεκουπάζ, τώρα το στεγνώνουμε, κρύο ζεστό αέρα, ό,τι θέλετε. Με ένα καθαρό στεγνό πινέλο περνάμε το κρακελέ, όχι πάνω στο θέμα μας, στο ριζόχαρτο, γύρω γύρω από την πιατέλα. Τώρα θα το στεγνώσουμε το κρακελέ ενός συστατικού με το πιστολάκι. Πρέπει να στεγνώσει καλά. Σε κάθε σημείο. Το χαμελέον. Το rose gold. Έτσι. Και περνάμε τα μποναριστά, όχι πάνω από 2 φορές. Κόβουμε ένα σφουγγάρι κουζίνας σχεδόν σε κύκλο, λίγο βρεγμένο, Περνάμε τώρα κόλλα μιξιών που είναι για χρήσωμα πάνω από το ριζόχαρτο.
Έχει στεγνώσει κολαμιξιόν, το βοηθήσαμε με το πιστολάκι. Και τώρα περνάμε από πάνω το φύλλο χρυσού. Μπορείτε και σε σημεία αποχρώσεις, αλλά και σε χαλκό. Έχουμε περάσει το φύλλο χρυσού και τώρα θα περάσουμε από πάνω βερνίκι πέτρας, γιατί θέλω το πιάτο μας να είναι χρηστικό. Με ένα βιτέξ βρεγμένο να μπορούμε να το σκουπίσουμε από την πίσω πλευρά. Σε λίγο η αποκάλυψη. Θα δείτε το αποτέλεσμα μπρος. Απλά σως θέλω, εγώ δεν μπόρεσα να βρω πιατέλα χωρίς ανάγλυφα, θέλω η πιατέλα να είναι σκέτο γυαλί για να φαίνεται περισσότερο το κρακελέ μας. Έχουμε τελειώσει και με το βερνίκι, το στεγνώσαμε και ήρθε η ώρα της αποκάλυψης. Ορίστε η πιατέλα μας. Το κρακελέ είναι εδώ, θα ήταν περισσότερο εμφανή αν ήταν η πιατέλα σκέτο γυαλί. Μια εύκολη τεχνική, εντυπωσιακή.